Έχεις φτιάξει ποτέ τσουρέκι? Αυτό το τσουρέκι είναι ακόμη και για σένα που δεν έχεις μπει ποτέ στη διαδικασία. Εύκολη συνταγή, χωρίς μίξερ, χωρίς ζύμωμα, για αφράτα, μαλακά, φανταστικά τσουρέκια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θέλω, να φέρω τα υλικά μου σε θερμοκρασία. Θέλω να είναι όλα χλιαρά. Τίποτα δεν θέλω να καίει γιατί θα κάψω τη μαγιά μου. Θέλω να είναι απλώς χλιαρά. Για να ζεστάνω τα υλικά μου θα βάλω το βούτυρο μέσα σε μια κατσαρόλα. Βούτυρο, γιατί με ρωτάτε συνέχεια τι βούτυρο να χρησιμοποιείτε, να βάλετε το βούτυρο που αγαπάτε. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ φρέσκο βούτυρο, εγωπρόβιο. Μόλις αρχίσει να λιώνει το βούτυρο και να υγροποιείται, έχω λίγο το λαιμό μου, θα μου περάσει που θα πάει, θα βάλω μέσα και τη ζάχαρη, θα βάλω μέσα και το γάλα μου. Θέλω να ζεστάνω τα υλικά μου και να λιώσω τη ζάχαρη. Γενικά το να κάνεις τσουρέκι δεν είναι δύσκολο. Αυτό που θέλει το τσουρέκι, το ωραίο τσουρέκι, το αφράτο, το μαστιχωτό, το τσουρέκι με τις σύνες, είναι υπομονή, τίποτα άλλο. Αν έχεις υπομονή θα κάνεις τα ωραιότερα τσουρέκια, έχεις δεν έχεις μίξερ. Και σας το λέω αυτό γιατί πέρυσι απάντησα, σας ανέβασα τη συνταγή για τα τσουρέκια, τα πασχαλινά που κάνουμε κάθε χρόνο, τα οποία είχαν από κάτω 1500 μηνύματα. Οι πιο πολλοί με ρωτούσατε, αν δεν έχω μίξερ, πώς θα κάνω τσουρέκι. Γι' αυτό λοιπόν φέτος αποφάσισα να σας δείξω την εύκολη εκδοχή που θα κάνεις αν δεν έχεις μίξερ στο σπίτι. Μόλις λοιπόν ζεσταθούν τα υλικά μου και λιώσει η ζάχαρη, το σβήνω. Σαν βραχνοκόκορας κάνω. Αλλά τι να κάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Θα πάρεις ένα μπολ. Μέσα στο μπολ θα βάλεις αλεύρι για τσουρέκι. Είναι αλεύρι πλούσιο σε γλουτένη που κάνει τη ζύμη μου ελαστική, φουσκωτή και τα τσουρέκια μου συγκλονιστικά. Για να ξεκινήσεις να κάνεις τσουρέκι, θα έχεις όλα τα υλικά σου ζυγισμένα, μετρημένα και θέλεις ακριβώς 5 λεπτά, δεν θέλεις παραπάνω χρόνο. Μέσα στο αλεύρι θα βάλω τη μαγιά μου, αν βάλω ξερή μαγιά. Αν βάλω φρέσκια μαγιά, πρέπει να πιάσουμε τη μαγιά. Πρέπει να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά, σας το έχω δείξει πολλές φορές, έτσι. Μέσα λοιπόν έχω βάλει το αλεύρι μου, τη μαγιά μου. Πάμε να βάλουμε τα αρωματικά. Είναι μαχλέπι και κακουλές. Πάμε να βάλουμε και τη βανίλια. Και όλα μαζί θέλουν ένα ανακάτεμα. Ας ανακατέψω με αυτό, με αυτό. Ανακατέψτε μου με ένα κουτάλι. Και πάντα, μα πάντα, σε όλες τις συνταγές, το γράφω δεν το γράφω, θα βάζετε μέσα μια πρέζα αλάτι. Και ποτέ δεν θα φέρνετε το αλάτι σε επαφή με τη μαγιά. Έχω λοιπόν εδώ τα υλικά μου που είναι χλιαρά, δεν είναι καυτά. Σε περίπτωση που βάζεις το δαχτυλάκι μέσα και το πιάνεις ότι είναι καυτό, θα πρέπει να περιμένεις 5 λεπτά να πέσει η θερμοκρασία. Εάν έχεις θερμόμετρο, να μην περνάει τους 40 βαθμούς. Αλλά επειδή οι περισσότεροι δεν έχετε θερμόμετρο, σας λέω αυτό, βάζω το δαχτυλάκι μου και αν αντέχει μέσα να μετράω μέχρι το 30 από μέσα μου, είναι εντάξει θερμοκρασία. Δεν θα κάψουμε τη μαγιά μας. Είναι απλά πράγματα, γιατί πολλές φορές δεν φουσκώνει το τσουρέκι για αυτό το λόγο. Ρίχνετε καυτά υλικά πάνω στη μαγιά και την καίτε. Έχω χυμό πορτοκαλιού, μέσα και ο χυμός πορτοκάλι. Και τώρα θέλω 2 ολόκληρα αυγά και έναν κρόκο αυγού. Δύο αυγά ολόκληρα και έναν κρόκο. Σπάστε μου καλά τα αυγά με τον κρόκο πριν τα βάλετε μέσα στα υγρά ζεστά υλικά. Ρίχνω και τα αυγά μου στο υγρό μείγμα. Και τώρα θέλω ξύσμα πορτοκαλιού. Πάμε λοιπόν. Ξύσμα από ένα ακέρατο πορτοκάλι. Για να σπάσω τη μαστίχα σε σκόνη, βάζω λίγη από τη ζάχαρη της συνταγής μαζί με παγωμένη μαστίχα. Το χτυπάμε καλά μέχρι να γίνει σκόνη.
μέσα και μαστίχα. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά μας και έχω τα υγρά υλικά και τα στερεά υλικά. Πάμε να ρίξουμε τα υγρά υλικά μέσα στα στερεά. Κάνουμε μια λακκούβα στο κέντρο και ρίχνουμε μέσα όλα τα υγρά υλικά. Λιωμένη και η ζάχαρη, όλα τέλεια. Και τώρα με ένα κουτάλι ανακατεύω τη ζύμη μου. Η ζύμη θα κολλάει, θα είναι ελαφρώς κολλώδης. Σιγά σιγά πίνει το αλεύρι μέσα, υπομονή, ένα καλό ανακάτεμα. Βλέπετε πως σχηματίζεται η ζύμη, τη βλέπετε πως είναι? Μοιάζει σαν τσίχλα, σαν το τσουρέκι που σας έκανα πέρυσι. Μόλις χάσω τελείως το αλεύρι από τα μάτια μου, τη βλέπετε πως είναι? Τη βλέπετε? Δεν πιάνεται αυτή τη στιγμή, δεν μπορείς να την πιάσεις τη ζύμη. Είναι μια τσίχλα. Μόλις χάσω τελείως το αλεύρι, δεν θέλω, όπως φαίνεται εδώ, δεν θέλω να το βλέπω, θέλω να μπει όλο μέσα. Καλά. Λοιπόν, η ζύμη μου είναι έτοιμη. Θέλω να τη δείτε από κοντά πως είναι. Βλέπετε το μπολ? Βλέπετε πως τσιχλώνει? Τη βλέπετε? Θέλω να δείτε την υφή της ζύμης μετά το ανακάτεμα. Τι βλέπετε πως είναι? Σαν τσίχλα. Δεν πιάνεται. Είναι πολύ ελαστική και κολλώδης. Θα αφήσω λοιπόν τη ζύμη μου τώρα, γιατί αυτή η ζύμη θέλει πολύ ξεκούραση. Λοιπόν, αυτή η ζύμη τώρα θέλει πάρα πολύ ξεκούραση. Με κάποιο τρόπο, αφού δεν τη χτυπήσαμε να δουλευτεί καλά στο μίξερ, πρέπει να την αφήσουμε να γίνει πολύ ελαστική. Ο μόνος τρόπος για να γίνει αυτό είναι να την ξεχάσουμε. Να την ξεχάσουμε για ένα 3ωρο μέσα στο νερό. Πάντα σε θερμοκρασία δωματίου. Η θερμοκρασία δωματίου είναι από 20 μέχρι 23 βαθμούς. Η ζύμη λοιπόν αυτή θα μείνει τώρα για ένα 3ωρο να σταθεί και να ξεκουραστεί. Την έχω ήδη αφήσει, είναι σβηστός ο φούρνος μου, απλά το χρησιμοποιώ σαν ντουλάπι. Όπως βλέπετε δεν έχει φουσκώσει πάρα πολύ, θέλει χρόνο. Είπαμε τσουρέκι χωρίς ζύμωμα και χωρίς μίξερ, αλλά για να σου γίνει κλασικό τσουρέκι φουσκωτό και φανταστικό θα αφιερώσεις χρόνο στην ξεκούραση του τσουρεκιού. Αυτή τη στιγμή το τσουρέκι μου είναι στο μπολ που είχα ζυμώσει προηγουμένως. Έχει περάσει ένα 3ωρο, απλά θα δείτε διαφορετική υφή στη ζύμη. Θέλω λοιπόν λίγο λιωμένο βουτυράκι για να μπορέσω να διαχειριστώ τη ζύμη και προς Θεού ποτέ αλεύρι έξτρα στα τσουρέκια. Ούτε στο ζύμωμά τους παραπάνω αλεύρι δεν χρειάζεται, αλλά ούτε και στο πλάσιμο. Αλλιώς θα σου γίνουν ψωμιά, δεν θα σου γίνουν γυαλιστερά, φανταστικά με υπέροχη κόρα. Ένα γαντάκι. Βουτάω τα χέρια σε λίγο βουτυράκι και πάμε να πιάσουμε τη ζύμη. Να δείτε πως είναι αυτή τη στιγμή η ζύμη. Τη βλέπετε? Έχει αφρατέψει πάρα πολύ. Έχει αφρατέψει πάρα πολύ. Δείτε πως είναι. Και όλο την τραβάω. Και την τραβάω. Και τώρα έχω μια τσίχλα που μπορώ να τη διαχειριστώ καλύτερα. Την ξεφουσκώνω με τον τρόπο αυτό. Μπορώ τώρα να αρχίσω να την κάνω και λίγο μπουνιά. Μόλις μπει το βουτυράκι επάνω μπορεί να δουλευτεί πάρα πολύ ωραία. Έχει πάρει άλλη μορφή, τη βλέπετε? Φαίνεται ότι έχει μαλακώσει πάρα πολύ. Και τώρα τις κάνουμε διπλώματα. Αυτό το ζυμαράκι τώρα θέλει κι άλλη ξεκούραση. Ναι, τα τσουρέκια θέλουν πολύ ξεκούραση. Αν έχεις υπομονή θα κάνεις τα τέλεια τσουρέκια. Τη βλέπετε πως είναι? Αυτό το ζυμαράκι τώρα θα μείνει και θα ξεκουραστεί για ακόμη ένα 3ωρο. Και αν σου φαίνονται πολλές οι ώρες και δεν μπορείς να περιμένεις 3 ώρες και μετά να ξαναπεριμένεις άλλες 3 ώρες, είναι η στιγμή που θα την αφήσεις μέχρι την επόμενη μέρα. Μπορείς να τη σκεπάσεις με μία μεμβράνη, να τη βάλεις στο ψυγείο σου και να την αφήσεις μέχρι την επόμενη μέρα. Δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Επίσης, αν ο χώρος της κουζίνας σου είναι δροσερός, μπορείς να την αφήσεις επάνω στον πάγκο της κουζίνας σου. Δεν παθαίνει επίσης τίποτα. Εγώ την έχω φτιάξει, έχει περάσει και το δεύτερο 3ωρο. Θα αφήσω αυτή στην άκρη, αφού τη σκεπάσω καλά όμως. Δεν πρέπει να παίρνει αέρα από πουθενά η ζύμη. Για κανένα λόγο δεν πρέπει να παίρνει αέρα. Την έχω εδώ, φουσκωμένη μετά από ένα 3ωρο. Άρα λοιπόν η ζύμη μου παίρνει όγκο στο δεύτερο φουσκωμά της. Εδώ έχουμε μόνο το πρώτο φουσκωμά της που δεν ήταν πολύ φουσκωτή. Στο δεύτερο φουσκωμά της όμως γίνεται έτσι. Θέλει χρόνο.
υπομονή και χρόνο για να κάνεις φανταστικά τσουρέκια. Αυτή θα μείνει εκεί στην άκρη να ξεκουραστεί και αυτό εδώ θα πάει για πλάσιμο. Το βουτυράκι πάντα το έχω δίπλα μου. Το χρειάζομαι το βούτυρο για να πιάνω το ζυμάρι μου. Η ζύμη τρέμει, παιδιά, μοσχοβολάει, είναι φανταστική. Τη βλέπετε που τρέμει? Πότε καταλαβαίνω ότι είναι έτοιμη η ζύμη? Μπήγω το δαχτυλάκι μου εδώ. Όταν μείνει τη τρύπα εδώ πέρα μέσα, σημαίνει ότι η ζύμη έχει πάρει τον όγκο που θέλουμε και είναι έτοιμη για να προχωρήσουμε στο πλάσιμο. Πάμε να την ξεφουσκώσουμε. Κοιτάξτε τι που είναι ένας αφρός. Τώρα έχει άλλη συμπεριφορά. Τη βλέπετε που τρέμει? Τρέμει το ζυμάρι μου και είναι φανταστικό. Και με τον τρόπο αυτό την ξεφουσκώνουμε, ξεφουσκώσει δηλαδή τώρα. Έχουμε διώξει από μέσα όλον τον αέρα. Και βλέπετε ότι παρόλο που είναι πολύ μαλακή η ζύμη μου, είναι ένας αφρός, είναι αρκετά βουτυράτη, οπότε δεν χρειάζεται αλεύρι. Προς Θεού μην βάζετε αλεύρι στο πλάσιμο των τζουρεκιών σας, ποτέ. Το μόνο που θα βάζετε, πάντα έχω πλάι μου λίγο λάδι, λίγο βούτυρο. Λίγο βουτυράκι στο χέρι και με το γάντι δεν κολλάει. Γι' αυτό φοράω το γάντι, δεν κολλάει καθόλου. Αλλά όπως βλέπετε, πιάνω και με το άλλο χέρι, ούτε σε αυτό κολλάει. Αυτή λοιπόν η ζύμη είναι το βάρος της αυτή τη στιγμή, είναι ένα 250 γραμμάρια. Μπορώ να κάνω 2 τσουρέκια όμοια ή μπορώ να κάνω ένα μεγαλύτερο και ένα μικρότερο. Να κάνουμε ένα μεγαλύτερο και ένα μικρότερο. Με το μάτι θα το κόψω. Και να θυμάστε ότι κάθε κομμάτι ζύμης θα πάρει 3 φορές τον όγκο του. Θα γίνει τριπλάσιο δηλαδή. Αυτό το μικρό τσουρεκάκι θα πάρει 3 φορές τον όγκο του. Αφήνω στην άκρη το ένα το μικρό τσουρεκάκι και πάμε εδώ για να κάνουμε ένα μεγάλο τσουρέκι. Θα το κόψω πάλι στα 3, ζυγίζετε αν έχετε ζυγαριά. Αν δεν έχετε ζυγαριά, φροντίστε να ισομοιράσετε τη ζύμη. Θα κάνω 3 χοντρά φυτίλια για να φτιάξουμε μια κοτσίδα, έτσι. Οι ενώσεις μου πάντα από κάτω. Η ζύμη έχει γίνει απίστευτη. Όταν κάνεις αυτό και ακούγεται αυτός ο ήχος, σαν να πιάνεις ένα δέρμα μωρού, η ζύμη είναι φανταστική, έχει φουσκώσει, έχει γίνει τέλεια. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε φυτίλια και κάθε φορά που ανοίγω φυτίλι, κορδόνι δηλαδή ζύμης, θέλει και αυτό το χρόνο του, θέλει λίγα λεπτά ξεκούρασης. Κάθε φορά που ενοχλώ μια ζύμη μαγιάς, πρέπει να την ξεκουράζω. Εκεί για λίγο, μέχρι να ανοίξω το επόμενο. Εδώ. Και εσύ θα κολλήσεις εδώ. Αυτό τώρα θα ανοίγει πιο εύκολα. Βλέπετε, μόλις ξεκουράστηκε 3 λεπτά, ανοίγει πιο εύκολα. Και πάμε να κάνουμε μια κοτσίδα. Ενώνουμε 3 άκρες επάνω, ενώνουμε εδώ τις 3 άκρες και μπλέκουμε κοτσίδα. Χαλαρά. Πιάστε εδώ κάτω. Πιάστε και εδώ πάνω και αυτό το μικρό τσουρεκάκι που δεν παθαίνει τίποτα απολύτως και να το κάνω έτσι και να το κάνω έτσι, αυτό θα φουσκώσει και θα πάρει 3 φορές τον όγκο του και θα γίνει τούμπανο και φανταστικό. Για να γίνει πολύ φουσκωτό θέλω φόρμα. Αλλιώς, ό,τι μακρόστενη φόρμα έχετε, αυτή να χρησιμοποιήσετε, έτσι. Μέσα η φόρμα, μέσα και το τσουρεκάκι μου. Αυτό θα έρθει και θα καλύψει όλη τη φόρμα. Έχω ήδη βάλει και φουσκώνω το τσουρέκι αυτό, γιατί θέλει και αυτό φούσκωμα. Όπως ξέρετε, τα τσουρέκια μόνο φούσκωμα και υπομονή έχουν. Και πάμε να κάνουμε και ένα σκέτο χωρίς φόρμα, γιατί ο καθένας μπορεί να κάνει το τσουρέκι του σε ταψί, σε φόρμα όπου θέλει. Στρογγυλό, στη φόρμα του κέικ, τη στρογγυλή, όπου θέλετε. Και δίνετε και ό,τι σχήμα θέλετε. Επίσης μπορείτε να το κάνετε γεμιστό. Να πατήσετε τη ζύμη με έναν πλάστη, να το γεμίσετε με τη γέμιση που θέλετε, σοκολάτα, ό,τι σας αρέσει, να το κλείσετε και να το κάνετε σχήμα, να του δώσετε σχήμα. Βλέπετε τι ωραία που ξεκουράζεται η ζύμη και πόσο ωραία ανοίγει. Μέχρι τη μέση το στρίβω και από εδώ το στρίβω αντίθετα. Αυτό το μικρούλι τσουρεκάκι θα δείτε πόσο θα γίνει σε μισό λεπτό. Έχω αφήσει μέσα στην άλλη κουζίνα και φουσκώνω τσουρέκια, θέλω να δείτε τους όγκους, πώς είναι και πώς γίνεται. Το μικρό παίρνει 3 φορές τον όγκο του. Αυτά τα 2 λοιπόν που σας έχω εδώ γίνονται έτσι αφού ξεκουραστούν για 1 ώρα σε ζεστό φούρνο. Βάζω το φούρνο μου στους 40 βαθμούς, τον αφήνω να ζεσταθεί και τα αφήνω μέσα μέχρι να περάσουν τη φόρμα, μέχρι να πάρουν 3 φορές τον όγκο τους. Αυτό θα θυμάστε πάντα, να γίνουν τριπλάσια. Τα αφήνω εδώ στην άκρη γιατί είναι ώρα
να τα λείψουμε με κρόκο αυγού ή με ασπράδι, ό,τι σας αρέσει. Μένα μου αρέσει με τον κρόκο αυγού. Βέβαια μπορεί να γίνεται σκούρο, αλλά γίνεται πολύ πιο νόστιμο. Βάζω κρόκο αυγού, λίγη ζάχαρη, λίγο νερό και απαλά τα αλήφω. Ο φούρνος αναμένος στους 160, στον αέρα, ψήνω στη μεσαία σχάρα, ακριβώς για 30 λεπτά. Ένας κρόκος με λίγη ζάχαρη και λίγο νεράκι. Σας έχω δύο πινέλα. Όταν φτιάχνετε τσουρέκι, είναι καλύτερα να χρησιμοποιείτε πινέλο σιλικόνης. Είναι πολύ απαλό και χαϊδεύει. Ενώ αυτό το πινέλο είναι σκληρό και θα μου πιέσει το τσουρέκι μου. Κοιτάξτε πως τρέμει η ζύμη. Τρέμει το ζυμάρι μου. Εγώ να σας πω την αλήθεια, τα περνάω 2 φορές με κρόκο αυγού. Γιατί μ' αρέσει επειδή κάνει μια τέλεια κρούστα. Περνάω την πρώτη δόση από κρόκο. Το αφήνω να στεγνώσει 5 λεπτά και μετά ξαναπερνάω δεύτερη στρώση από κρόκο και τότε βάζω επάνω το αμύγδαλο. Γίνεται φανταστικό γιατί κάνει μια τραγανή φανταστική κόρα. Τρέμει το τσουρεκάκι, έχει γίνει απίθανο. Απίθανο. Και βλέπετε όταν η ζύμη φουσκώσει καλά δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Αρκεί να έχεις υπομονή για να κάνεις τσουρέκι. Αυτό είπαμε είναι το εύκολο τσουρέκι για όλους εσάς που δεν έχετε μίξερ, που δεν έχετε ξανακάνει στη ζωή σας ποτέ τσουρεκάκια. Πάμε να βάλουμε και λίγο αμύγδαλο επάνω. Και πάμε για φούρνο στους 160 στον αέρα, στη μεσαία σχάρα, ακριβώς για 30 λεπτά. Μόλις βγάλεις το τσουρέκι από το φούρνο, δεν το αγγίζεις καθόλου. Το αφήνεις να σταθεί στη φόρμα του για 10 με 15 λεπτά. Πάω να τα βάλω στο φούρνο, έχω ζεστάνει το δίπλα φούρνο, τα βάζω εκεί και θα τα δούμε σε λίγο ψημένα και φανταστικά. Έτοιμα, φουσκωτά και φανταστικά. Μόλις τα βγάζουμε από το φούρνο, θέλω να τα αφήνετε 10 λεπτά. Δεν θέλω να τα πειράζετε καθόλου. Όσο το τσουρέκι κάθεται, στεγνώνει λίγο, τραβάει. Ξέχασα να σας πω την ώρα που τα έβαλα στο φούρνο, από κάτω έβαλα και ένα ταψάκι με λίγο νερό, σας το έχω πει πολύ παλιά αυτό το κόλπο, λίγο βραστό νερό, ούτως ώστε όση ώρα ψήνονται να βγαίνει ατμός και να μου διατηρηθούν μαλακά τα τσουρέκια μου και να γίνουν γυαλιστερά. Είδατε ότι αυτό που είναι στη φόρμα βγήκε πάνω από τη φόρμα. Αυτό που είναι στο ταψάκι ελαφρώς απλώνει. Αλλά δεν πάβει να είναι το ίδιο νόστιμο και μαλακό και φανταστικό. Εάν βάλετε και τα δύο τσουρέκια σε λαμαρίνα, θέλω απόσταση μεταξύ τους για να μην έρθουν και κολλήσουν ή βάλτε τα σε δύο διαφορετικά ταψάκια. Πάμε να βγάλουμε το πρώτο. Πάμε να βγάλουμε κομματάκι από εδώ. Πω, αφρός είναι παιδιά. Όταν λέμε είναι αφρός, είναι αφρός. Δεν πιάνονται. Εδώ θα σκούψω. Κοίτα μαλακό. Αφρός. Αφρός. Τα βλέπετε μέσα. Αφρός. Δεν κάνει ποτέ να κόβετε ζεστό ένα τσουρέκι. Απλά το κόβουμε τώρα για να το δείτε. Πρέπει το τσουρέκι να μείνει, να κρυώσει. Έτσι. Θέλω να δείτε πόσο μαλακά είναι αφρός. Αφρός. Μπείτε στο αργυρό.gr, σας έχω γράψει όλα τα μυστικά των τσουρεκιών. Είτε κάνετε τα φετινά, τα εύκολα τσουρέκια, τα τεμπέλικα που τα λέω εγώ, είτε κάνετε τα περσινά που είχε γίνει χαμός. Καλό Πάσχα να έχουμε με υγεία. Εγώ εδώ είμαι να απαντάω πάντα στις ερωτήσεις σας. Φιλιά πολλά, κάντε subscribe, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και μοιραστείτε το με τη μαμά σας που θέλετε να σας το φτιάξει, με τους φίλους σας. Φιλιά πολλά.